Ωραία, με το λάπτοπ πώς θα πας? Με το λάπτοπ πήρα από το Μιλτιράμα της Λαμίας. Τώρα πρόσφατα, ναι. Πώς το ήθελες να είναι το λάπτοπ σου? Πώς το ήθελα, έτσι όπως είναι. Θα ήθελα να είχα ένα μαγικό λάπτοπ, το οποίο να ήταν φούξια, γιατί δεν βγαίνουν όλες σε φούξια, που να έχει πάνω στην οθόνη κουμπιά αφής και να πατάω να βγαίνει το αντένετο μέγα το βράδυ να μπορώ να βλέπω να με παίρνει ο ύπνος και να μην ψάχνω στο YouTube διάφορα βίντεο και να αργώ. Θα ήθελα να μην ζεσταίνεται γιατί σκάω το βράδυ. Θα ήθελα να έχει ίντερνετ χωρίς να πληρώνω, γρήγορο, ασύρματο. Αυτά, τα βασικά. Και να έχει καλή ανάλυση της οθόνης για να μπορώ να βλέπω ωραία τις φωτογραφίες. Θα ήθελα το λάπτοπ καταρχάς να μην χρειάζεται φόρτιση και να αναγκάζομαι να σηκώνομαι να το φορτίζω. Θα ήθελα να έχει χέρια από αριστερά και από δεξιά, αυτόματα, να μου φέρνει νερό, να με σκεπάζει άμα κρυώσω το βράδυ, να μου κάνει μασάζ. Ωραία πράγματα, να χαλαρώνω, να μου φτιάχνει φαγητό να τρώω, να μου καθαρίζει το δωμάτιο, να μου το μαζεύει μετά το κρεβάτι, να μου κόβει τα νύχια, να μου τα φτιάχνει, να με βάφει, να με ντύνει, να με λούζει, να μου βγάζει τα φρύδια.